ξεκίνησε η μάχη για το δεύτερο γύρο των γαλλικών εκλογών. Τι δείχνουν οι δημοσκοπήσεις, ποιο είναι το προφίλ των δύο μονομάχων. Όλοι πλην Μελανσόν στηρίζουν τον Μακρόν, οδυνηρή ήττα των παραδοσιακών κομμάτων. Πόσο κεντρός υποψήφιος εξουδετέρωσε τους σοσιαλιστές και το Φιγιόν. Τι είπαν στη συνομιλία τους Μακρόν Τσίπρας, οι αντιδράσεις στην Ευρώπη. Στην Αθήνα από αύριο οι θεσμοί. Μαραθώνιος για να περάσουν τα μέτρα από τη Βουλή μέσα στο Μάιο. Ακόμη και αν η Ελλάδα λάβει ελάφρυνση χρέους, το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο θα απαιτήσει περισσότερα μέτρα και επίπονες οικονομικές μεταρρυθμίσεις, υποστηρίζει η Wall Street Journal. Πολύ νεκρή τραγωδία με πρόσφυγες ανοιχτά της Λέσβου. Το Αιγαίο έγινε υγρός τάφος για 16 ανθρώπους. Σε εξέλιξη έρευνες. Η συγκινητική ιστορία μιας Αιγαίου που διασώθηκε. Το τελευταίο χειροκρότημα στον Στάθη Ψάλτη. Πλήθος κόσμου, συγγενείς και καλλιτέχνες στην κηδεία του. Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Είναι το κεντρικό δελτίο ειδήσεων του Blue Sky στις 9. Στις 7 Μαΐου δίνουν ραντεβού για τη μάχη του δεύτερου γύρου των προεδρικών εκλογών στη Γαλλία ο Εμμανουέλ Μακρόν και η Μαρίν Λεπέν, με την δεύτερη να ανεβάζει ήδη τους τόνους. Εκμεταλλευόμενοι το κλίμα ανασφάλειας που επικρατεί στη Γαλλία μετά τις τρομοκρατικές επιθέσεις, είπε πως ο κεντρός ανεξάρτητος υποψήφιος δεν είναι πατριώτης και τον χαρακτήρισε αδύναμο για να αντιμετωπίσει την ισλαμιστική τρομοκρατία. Οι δημοσκοπήσεις ωστόσο προβλέπουν ότι ακροδεξιά πολιτικός θα υποστεί συντριπτική και ξεκάθαρη ήττα από τον Εμμανουέλ Μακρόν. Στην τελική ευθεία τώρα για την κάλπη του δεύτερου γύρου, όλοι οι υποψήφοι πριν του Μελανσόν στηρίζουν τον Μακρόν και δημιουργούν μέτωπο κατά της ακροδεξιάς. Με πρώτο και καλύτερο το Γάλλο πρόεδρο Φρανσουά Ολάν, που πριν από λίγο στήριξε την υποψηφιότητα του πρώην υπουργού του, και ενώ η Ευρώπη αντιμετώπισε με ανακούφιση το αποτέλεσμα του πρώτου γύρου. Πανηγυρισμοί στο στρατόπεδο του Εμμανουέλ Μακρόν μετά από την ανακοίνωση της πρωτιάς του. Ces deux dernières semaines, j'avais peur qu'il ne gagne pas. Et là, je suis hyper soulagée. Pour moi, c'est un visionnaire. Il est réaliste, tout en étant passionné. Et on a besoin de ça. On est dans une époque cynique. Ο Εμμανουέλ Μακρόν κάλεσε σε ενότητα εν ώψη του δεύτερου γύρου, υποσχόμενος, εφόσον κερδίσει, να είναι πρόεδρος όλων των Γάλλων. Le président de tout le peuple de France. Le président des patriotes. Face à la menace des nationalistes. Ο Μακρόν έκοψε πρώτος το νήμα του πρώτου γύρου με 23,75%, αφήνοντας πίσω του την ακροδεξιά Μαρίν Λεπέν που έλαβε 21,53%. Il a décidé. Il a décidé de me porter en tête du premier tour de ce scrutin. Πανηγύρια και στους οπαδούς της Μαρίν Λεπέν, που επιβεβαίωσε ουσιαστικά τους δημοσκόπους περνώντας τον δεύτερο γύρο πίσω από τον Μακρόν και κάλεσε τους πατριώτες, όπως είπε, να την στηρίξουν στον επόμενο γύρο, μιλώντας για μάχη κατά των ελίτ και της άγριας παγκοσμιοποίησης. Les Français doivent saisir cette opportunité historique qui s'ouvre, car le grand enjeu de cette élection est la mondialisation sauvage qui met en danger notre civilisation. Les Français ont un choix très simple. Soit nous continuons sur la voie d'une dérégulation totale, sans frontières et sans protection, avec comme conséquence les délocalisations, la concurrence internationale déloyale, l'immigration de masse, la libre circulation des terroristes. Ce règne, c'est celui de l'argent roi. Soit vous choisissez la France, des frontières qui protègent nos emplois, notre pouvoir d'achat, notre sécurité, notre identité nationale. Της ανακοίνωσης των αποτελεσμάτων ακολούθησαν συγκρούσεις ακροαριστερών με την αστυνομία, ενώ στις φλόγες παραδόθηκαν αυτοκίνητα και κάδι σκουπιδιών. Φανερά απογοητευμένος και καταβεβλημένος ο Φρανσουά Φιγιόν, που συγκέντρωσε το 19,4%. Malgré tous mes efforts, malgré ma détermination, je n'ai pas réussi à vous convaincre. Les obstacles mis sur ma route étaient trop nombreux. Απογοήτευση και για τον σοσιαλιστή Μπενουά Αμόν, που συγκέντρωσε μόλις 6% και, όπως σχολιάζουν αναλυτές, εισέπραξε τον θυμό των ψηφοφόρων για την προεδρία Ολάν. Vous me l'avez dit. Vous attendez une renaissance. Ce soir, elle est douloureuse. Demain, elle sera féconde. Αμέσως μετά την ολοκλήρωση του πρώτου γύρου έγινε και η πρώτη δημοσκόπηση για τον δεύτερο, που θα γίνει στις 7 Μαΐου. Ο Μακρόν κινείται στο 62-64% και η Μαρίν Λεπέν στο 36-38%.
Το αποτέλεσμα του χθεσινού πρώτου γύρου των προεδρικών εκλογών στη Γαλλία ανέδειξε ως μεγάλο χαμένο τον παραδοσιακό δικοματισμό. Τα βασικά κόμματα της αριστεράς και της δεξιάς έμειναν εκτός του δεύτερου γύρου της 7ης Μαΐου για πρώτη φορά μετά από 6 δεκαετίες, όπως επισημαίνουν τα διεθνή μέσα μαζικής ενημέρωσης. Και οι δύο παρατάξεις πάντως κάλεσαν τους ψηφοφόρους τους να στηρίξουν τον Μακρόν την μεθεπόμενη Κυριακή. Οι δύο επίσημοι εκπρόσωποι των σοσιαλιστών και της φιλελεύθερης δεξιάς, Μπενουά Αμόν και Φρανσουά Φιγιόν, συγκέντρωσαν αθρηστικά ποσοστό λίγο πάνω από το 25%, δηλαδή λιγότερο από το μισό ποσοστό που είχαν συγκεντρώσει οι Φρανσουά Ολάν και Νικολά Σαρκοζή κατά τις προηγούμενες εκλογές. Είναι χαρακτηριστικό ότι το 6% που έλαβε Μπενουά Αμόν των σοσιαλιστών στον πρώτο γύρο αποτελεί τη χειρότερη επίδοση του κόμματος, ενώ ο Δίνη είναι η ήττα και για τη δεξιά, καθώς τα σκάνδαλα για την αργομιστία τη συζύγου του Φρανσουά Φιγιόν φαίνεται πως ήταν καθοριστικά στο να μείνει εκτός της δεύτερης κούρσας, ενώ την ίδια ώρα και οι δύο εκπρόσωποι έσπευσαν μετά την ανακοίνωση των πρώτων εκτιμήσεων για το αποτέλεσμα να δηλώσουν τη στήριξή τους έμεσα ή άμεσα στον κεντρό ανεξάρτητο υποψήφιο Εμμανουέλ Μακρόν, προτρέποντας τους υποστηρικτές τους να καταψηφίσουν την ακροδεξιά Λεπέν. Ο Μπενουά Αμόν κάλεσε όλους τους ψηφοφόρους να υποστηρίξουν τον Μακρόν, απορρίπτοντας τη Λεπέν με τον ισχυρότερο τρόπο. Τη στήριξή του στο Μακρόν εξέφρασε και ο Φιγιόν, απευθύνοντας έκκληση στους Γάλλους πολίτες να προσέλθουν στις κάλπες για να καταψηφίσουν τη Λεπέν. En attendant, il nous faut choisir ce qu'il y a de préférable pour notre pays. Je vous l'assure, l'extrémisme ne peut qu'apporter malheur et division à la France. Dès lors, il n'y a pas d'autre choix que de voter contre l'extrême droite. Je voterai donc en faveur d'Emmanuel Macron. Ο τέταρτος τώρα της κούρσας, Ζακ-Λικ Μελανσόν, απέφυγε να δώσει επισήμως γραμμή στους υποστηρικτές του για το τι να ψηφίσουν στο δεύτερο γύρο. Médiacrate et oligarque jubile. Rien n'est si beau pour eux qu'un second tour entre deux candidats qui approuvent et veulent prolonger les deux les institutions actuelles. Qui n'exprime aucune prise de conscience écologique ni sur le péril qui pèse sur la civilisation humaine et qui, les deux, compte s'en prendre une fois de plus aux acquis sociaux les plus élémentaires du pays. Je ne saurais dire ni faire davantage à cette heure. Chacun, chacune d'entre vous sait en conscience quel est son devoir. Αρκετοί πάντως θεωρούν ότι λίγο πριν το δεύτερο γύρο και ο Μελανσόν θα προτείνει στους ψηφοφόρους του να καταψηφίσουν τη Λεπέν. Εμμανουέλ Μακρόν και Μαρίν Λεπέν είναι τα πρόσωπα που συγκεντρώνουν πάνω τους τα ευρωπαϊκά φώτα και όχι μόνο, αφού έχουν ένθερμους οπαδούς, φίλους αλλά και εχθρούς. Ο Μακρόν και ο έρωτάς του με την κατά μία εικοσαετία και πλέον μεγαλύτερη σύζυγό του, αλλά και οι αφορισμοί της Λεπέν για οτιδήποτε ευρωπαϊκό σκιαγραφούν το προφίλ των δύο υποψηφίων για τον προεδρικό θόκο της Γαλλίας. Εμμανουέλ Μακρόν, Μαρί Λεπέν, οι δύο υποψήφοι για τη Γαλλική Προεδρία, φαίνεται πως πέρα από τον πολιτικό λόγο, ο καθένας για τους δικούς του λόγους έχει ένθερμους θαυμαστές. Από τα σχολικά του χρόνια, ακόμα ο Εμμανουέλ Μακρόν ήθελε να είναι κυρίαρχος στη σκηνή. Μάλιστα, όταν η δασκάλα υποκριτικής του στην πόλη Αμιένη της Βόρειας Γαλλίας είπε στον έφηβο Μακρόν ότι το θεατρικό που ήθελε να ανεβάσει δεν είχε αρκετούς ρόλους για την τάξη του, εκείνος της πρότεινε να το ξαναγράψουν μαζί. Για μήνες, κάθε Παρασκευή, ο Μακρόν και η Μπριζίτ δούλευαν μαζί, αλλάζοντας το θεατρικό αλλά και τη ζωή τους, αφού κάποια χρόνια αργότερα θα γίνονταν και επίσημα ζευγάρι. Σήμερα η Μπριζίτ γονιές στα 64 και ο Μακρόν στα 39 ζουν τον απόλυτο έρωτα, ενώ η Μπριζίτ την περίοδο της γνωριμίας της με τον Μακρόν ήταν παντρεμένη με τρία παιδιά. Νομίζω ότι ήταν μια υπέροχη ιστορία αγάπης. Ο Εμμανουέλ έγινε αποδεκτός από τα παιδιά της Μπριζίτ. Είναι η δική τους προσωπική ιστορία, αλλά είναι πραγματικά όμορφη. Μια απόδειξη αφοσίωσης με τον ίδιο τρόπο που ο Εμμανουέλ δεσμεύεται να αφοσιωθεί στη Γαλλία. Ο Εμμανουέλ Μακρόν φαινόταν ότι προοριζόταν να ανέλθει στη γαλλική πολιτική σκηνή όταν αποφάσισε να εφαρμόσει τα προσόντα του επενδυτή τραπεζίτη στον κόσμο της πολιτικής. La fermeture des frontières. Ceux qui veulent rabaisser la France à elle-même, ceux qui veulent la rétrécir, ils veulent le nationalisme. Et le nationalisme, comme le disait François Mitterrand dans l'un de ses derniers discours, c'est la guerre. Αφού αποφάσισε να θέσει υποψηφιότητα για την Προεδρία, δύο μόλις χρόνια αφού ανέλαβε
του Υπουργείου Οικονομίας, ο Μακρόν με το μήνυμά του κατά του κατεστημένου είχε αναχθεί σε φαβορί για να κερδίσει τις πιο αβέβαιες προεδρικές εκλογές της Γαλλίας προτού γιορτάσει τα 40 του γενέθλια. Άγνωστο στο ευρύ κοινό, 3 χρόνια πριν, αν κερδίσει τις εκλογές, ο 39χρονος θα γίνει ο νεότερος ηγέτης κράτους μετά τον Ναπολέοντα. Αυτό που εντυπωσιάζει είναι ότι ρίχνεται στη μάχη, έχοντας ελάχιστα πολεμοφόδια. Κάποιοι τον παραλύζουν με τον Ναπολέοντα. Ό,τι έχει να πει το λέει ευθέως. Πολλοί αποδίδουν την πρωτοφανή του άνοδο στην ανάγκη των Γάλλων για νέα πρόσωπα, παράλληλα με την αναπάντηχη πτώση πολλών παραδοσιακών αντιπάλων του. Ce qu'aucun candidat ne propose, aucun. Nous avons ouvert la porte de la Maison France aux mafias, aux terroristes, qui ont vite compris le bénéfice qu'ils pouvaient tirer de notre incroyable impuissance. Marine Le Pen, η 48χρονη σιδηρά κυρία της ακροδεξιάς, κέρδισε τις πρώτες της εκλογές το 1998 ως περιφερειακή σύμβουλος και το 2011 διαδέχθηκε τον πατέρα της στην ηγεσία του Εθνικού Μετώπου. Σύντομα επιχείρησε να διαχωρίσει τη θέση της από τις ακραίες του απόψεις και όταν εκείνος επανέλαβε λόγω χάρη ότι το ολοκαύτωμα είναι μια λεπτομέρεια της ιστορίας, τον διέγραψε με συνοπτικές διαδικασίες. Εκείνος την αποκλήρωσε με τη σειρά του, πατέρας και κόρη ωστόσο, συνθηκολόγησαν παραμονές των προεδρικών εκλογών. Η Μαρίν Λε Πεν καταγγέλει την Ισλαμοποίηση της Γαλλίας, την παγκοσμιοποίηση και τη δικτακτορία των Βρυξελών, ενώ σε μία από τις τελευταίες της ομιλίες είπε ότι σκοπεύει να καταργήσει προσωρινά ακόμη και την νόμιμη μετανάστευση. Η άρνησή της στους μετανάστες, η άρνησή της σε οτιδήποτε δεν είναι καθαρά γαλλικό, θα μπορούσε να την αφήσει εκτεθειμένη σε κατηγορίες για έλλειψη κατανόησης. Ωστόσο, καταφέρνει και σβήνει αυτές τις πτυχές, μιλώντας με έναν τρόπο που δεν είναι σκληρός, χωρίς να επιδεικνύει μίσος, κάτι που είναι αξιοσημείωτο και την καθιστά εξαιρετική στο επικοινωνιακό παιχνίδι. Υποψήφια στις γαλλικές προεδρικές εκλογές του 2012, σταμάτησε στον πρώτο γύρο με ποσοστό 17,9%, τερματίζοντας την τρίτη θέση μετά τον Ολάντ και τον Σαρκοζή. Ήταν το καλύτερο αποτέλεσμα που έχει πετύχει ποτέ το Εθνικό Μέτωπο. 2 χρόνια μετά το κόμμα της κέρδισε τις περιφερειακές εκλογές, ενώ της ασφάλισε 24 έδρες στις ευρωεκλογές του 2014. Από την ανάληψη της ηγεσίας του Εθνικού Μετώπου το 2011, η Μαρίν Λε Πεν προσπάθησε να γίνει φωνή των αγανακτισμένων της παγκοσμιοποίησης και της αποβιομηχάνησης, συνενώνοντας τους πρώην εργάτες της Γαλλιβουργίας στην Αλσατία Λορένη και τους μεταλλορίγους στο Πάντε Καλέ με τους πατριώτες που αισθάνονται ότι απειλείται η γαλλική κουλτούρα από τους ξένους. Ικανοποίηση και ανακούφιση εκφράζουν Ευρωπαίοι αξιωματούχοι και ο ελληνικός πολιτικός κόσμος για την πρωτιά Μακρόν, αναμένοντας την εκλογή του στις 7 Μαΐου. Ο Αλέξης Τσίπρας επικοινώνησε τηλεφωνικά μαζί του και τον συνεχάρη, με τον Μακρόν να δηλώνει διαχρονικός υποστηρικτής της Ελλάδος. Συγχαρητήρια και από τα κόμματα της αντιπολίτευσης, ωστόσο το αποτέλεσμα ήταν αφορμή για πολιτική κόντρα στην Ελλάδα. Με ανακούφιση υποδέχθηκε ο πολιτικός κόσμος στην Ελλάδα και την Ευρώπη το αποτέλεσμα του πρώτου γύρου των γαλλικών εκλογών. Ο Αλέξης Τσίπρας είχε τηλεφωνική επικοινωνία μάλιστα με τον Εμμανουέλ Μακρόν, τον οποίο συνεχάρη και του ευχήθηκε καλή επιτυχία στη μάχη του δεύτερου γύρου απέναντι στην άκρα δεξιά, εκφράζοντας την πεποίθησή του ότι με την εκλογή του θα υπάρξει συνέχεια στις στενές σχέσεις φιλίας και συνεργασίας ανάμεσα στις δύο χώρες. Κάτι για το οποίο ο Μακρόν δεσμεύθηκε. Στήριξα από την αρχή ως υπουργός του Ολάντ τις προσπάθειες της ελληνικής κυβέρνησης και υποστήριξα την ανάγκη να αλλάξει στάση απέναντι στην Ελλάδα. Είναι βέβαιο ότι αν εκλεγώ θα δουλέψουμε στενά μαζί να κάνουμε την Ευρώπη να ανταποκρίνεται στις ανάγκες της γενιάς μας. Στον προσωπικό του λογαριασμό στο Twitter, ο Κυριάκος Μητσοτάκης σχολίασε το αποτέλεσμα. Η νίκη Μακρόν είναι η απάντηση των φιλελεύθερων δυνάμεων της λογικής στην επίθεση του αριστερο-δεξιού λαϊκισμού. Η Φόφη Γεννηματά σχολίασε: «Συγχαίρω τον Εμμανουέλ Μακρόν για το αποτέλεσμα που έφερε στον πρώτο γύρο. Όλοι στηρίζουμε τη μάχη που θα δώσει για την Προεδρία της Γαλλικής Δημοκρατίας ενάντια στην ακροδεξιά υποψήφια». Την ανακούφιση του εξέφρασε άμεσα με ένα tweet ο Σταύρος Θεοδωράκης. Ουφ, αναστεναγμός ανακούφισης. Ο Μακρόν είναι πρώτος. Φασίστες, λαϊκιστές και αντιευρωπαϊστές μπορούν να κοιμηθούν αγκαλιά και να κλάψουν παρέα. Λίγο αργότερα έκανε μια αιχμηρή αναφορά στον Μελανσόν και την κυβέρνηση. Ο Μελανσόν αρνείται να επιλέξει ανάμεσα στον Μακρόν και τη Λε Πεν. Ως γνήσιος λαϊκιστής κλείνει το μάτι στους ακροδεξιούς αντιευρωπαϊστές. Σωστή παρατήρηση. Όπως ο Τσίπρας προτιμά Καμένο, έτσι και ο Μελανσόν προτιμά Λε Πεν. Πού είναι το παράξενο? Για τις γαλλικές εκλογές ξέσπασε
σε κόντρα και μεταξύ ΣΥΡΙΖΑ και Νέας Δημοκρατίας. Ο Κυριάκος Μητσοτάκης πανηγυρίζει εκ των υστέρων για Μακρόν. Προσπαθεί να κρύψει τη στήριξή του στο Φιγιόν. Εξομοιώνει Λεπέν με Μελανσόν. Μικροπολιτική. Τι έχετε να πείτε που ο Μελανσόν είναι ο μόνος που δεν ζήτησε την καταψήφιση της Λεπέν? Αλήθεια, απάντησε ο Άδωνης Γεωργιάδης. Ο Δημήτρης Παπαδημούλης, που επισήμως στήριζε Μελανσόν, τον μοναδικό υποψήφιο που δεν πήρε θέση υπέρ Μακρόν, πουλά τρέλα. Το δικό του μήνυμα με αναφορές στις ακραίες φωνές έστειλε ο πρόεδρος της Δημοκρατίας Προκόπης Παυλόπουλος. Δεν πρόκειται να αφήσουν οι ευρωπαϊκοί λαοί τα υπολείμματα του ναζισμού και του φασισμού να περάσουν και να ανακόψουν την πορεία του δυτικού και του ευρωπαϊκού πολιτισμού. Ο Ζαν-Κλοντ Γιουνκέρ συνεχάρη τον Εμμανουέλ Μακρόν και του ευχήθηκε επιτυχία για τις 7 Μαΐου, όπως ενημέρωσε ο Μαργαρίτης Σκινάς. Και ο εκπρόσωπος της Άγγελα Μέρκελ, Στέφεν Ζάιμπερτ, τον συνεχάρη λέγοντας ότι είναι καλό που είχε επιτυχία με τη θέση του υπέρ μιας ισχυρής Ευρωπαϊκής Ένωσης και μιας κοινωνικής οικονομίας της αγοράς. Το Κρεμλίνο τώρα ανακοίνωσε ότι σέβεται τα αποτελέσματα του πρώτου γύρου, διαψεύδοντας ότι προτιμά τη Μαρί Λεπέν, η οποία έγινε δεκτή το Μάρτιο από τον Βλαντιμίρ Πούτιν. Να καλωσορίσω, κυρίες και κύριοι, στο σημείο αυτό στο στούντιο του Blue Sky την κύρα Αδάμ και τον διδάκτο, τον καθηγητή Γεωστρατηγικής Σχολής Εθνικής Άμυνας, τον κύριο Γιώργο Φίλη. Καλησπέρα, καλώς ήρθατε. Καλησπέρα σας. Και να δούμε τα στοιχεία του ρεπορτάζ, έτσι, πέρα από όσων παρακολουθήσαμε, κύρα, γιατί θέλω μετά την ανάλυση του κυρίου Φίλη, γιατί αυτό το οποίο λαμβάνουμε ως μήνυμα και από τις εκλογές στην Αμερική και από τις εκλογές στη Γαλλία τώρα πια, είναι το απόλυτο ανακάτεμα. Φαίνεται ότι ο κόσμος αρχίζει πλέον και βγαίνει από τις παραδοσιακές νόρμες και τις γραμμές και ψηφίζει με τελείως διαφορετικά κριτήρια και τελείως διαφορετικό σκεπτικό. Το ζήτημα είναι αν, κύρα, οι πολιτικές δυνάμεις λαμβάνουν το μήνυμα και πώς αυτό το μήνυμα μετουσιώνεται σε πολιτική. Σε πολιτική πράξη. Είναι εμφανές, νομίζω, πια ότι ο κόσμος, η μεγάλη πλειοψηφία του κόσμου, όπου και αν βρίσκεται, δεν χωράει πια σε πρότυπα και δομές οι οποίες έχουν φτιαχτεί, έχουν λειτουργήσει, έχουν αποδώσει το maximum και βρίσκονται πια σε αποδομή, οι οποίες έχουν φτιαχτεί και έχουν για να καλύψουν τις ανάγκες του 20ου και μόνον αιώνα. Μην ξεχνάμε, είμαστε στον 21ο αιώνα και εδώ οι συνθήκες αλλάζουν άρδιν. Και οι παραδοσιακές... Είμαστε στον 21ο αιώνα, επίτρεψέ μου μια παρατήρηση, με κοινωνικές πλέον και οικονομικές συνθήκες που προσομοιάζουν στο 19ο και στο 18ο. Δεν το ξέρω αν αυτό είναι του 19ου και 18ου ή είναι η εγκυμονή ένα άλλο μοντέλο το οποίο ακόμα δεν ξέρουμε. Αλλά ενώ ως προς μια... την ανέχεια, τη φτώχεια, την αυξανόμενη και όλο μεγάλη... αυτό το πρόβλημα που αναπτύσσεται. Αυτό είναι μια πολύ μεγάλη συζήτηση, η οποία ποια στιγμή θα πρέπει να ξεκινήσει. Εν πάση περιπτώσει, αυτό που βλέπουμε, και στη Γαλλία το έδειξε σαφέστατα το αποτέλεσμα χθες, ήταν ότι τα προδοσιακά κόμματα πια έχουν εξανεμιστεί, το Σοσιαλιστικό Κόμμα με ένα 6%, ποιος θα το περίμενε, οι συντηρητικοί με ευθύνη και του Φιγιόν έφυγαν και αυτοί από την άκρη, και βλέπουμε για πρώτη φορά στην ιστορία της στη Γαλλία να είναι μοιρασμένη περίπου στη μέση ανάμεσα στους φιλοευρωπαϊστές ακόμα και στους ευρωσκεπτικιστές με ακραίες μορφές όπως αυτές της κυρίας Λεπέν, της ακροδεξίας κυρίας Λεπέν, η οποία θέλει να φύγει τώρα από την Ευρωπαϊκή Ένωση αύριο, και τον αριστερό ανεξάρτητο κύριο Μελανσόν να θέλει αναδιάρθρωση όλων των συνθήκων της Ευρώπης και αν δεν του κάνουν να φύγει και αυτός, αλλά και να φύγει από το ΝΑΤΟ. Εδώ βλέπουμε ότι υπάρχει ένα εκρηκτικό μείγμα λαϊκισμού, ανάγνωσης των επιθυμιών του κόσμου και της αποστροφής του στα παραδοσιακά κόμματα, το οποίο είναι εκρηκτικό. Εγώ πιστεύω ότι χθες είδαμε τη Γαλλία να μάχεται τον ίδιο της τον εαυτό. Η επικράτηση του κυρίου Μακρόν, αν ανοίξει κανείς τη βεντάλια των υποψηφίων έτσι όπως ήταν, ήταν η πιο λογική λύση κατά την άποψή μου. Ένας άνθρωπος νέος, αγνώστων λοιπόν στοιχείων και επιδόσεων στην πολιτική, πλην το ότι έχει περάσει από την τράπεζα Ρότσιλ. Άρα απολυτοσυστημικός. Ναι, αυτό δεν ξέρω τι σημαίνει. Και είναι ένας άνθρωπος φιλοευρωπαϊστής, φυσικά, που θα θέλει, το είπε, δεσμεύτηκε, θα δούμε πώς θα το κάνει, θέλει να βάλει τη Γαλλία σε μεταρρυθμίσεις. Να μπορούσαμε να τον προσδιορίσουμε όμως ως θεσμικό παίκτη
Σε αντίθεση με την Μαρί Λεπέν, τουλάχιστον ως προς το σκέλος της ρητορικής της, γιατί και αυτή σύστημα είναι, είναι απλώς έχει ξεφύγει. Είναι ναι. ευρωπαϊστής, ενώ η κυρία Λεπέν είναι καθαρά εχθρική απέναντι στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Εκεί υπάρχει όριο σαφές και γι' αυτό βλέπουμε τις δυνάμεις της γαλλικής ακριβώς να συσπυρώνονται γύρω από τον κύριο Μακρόν. Όμως, το πρόβλημα δεν νομίζω ότι θα σταματήσει την μεθεπόμενη Κυριακή, όπου κατά πάσα πιθανότητα, εκτός πια αν γυρίσει ο κόσμος ανάποδα, ο κύριος Μακρόν θα είναι ο επόμενος πρόεδρος της Γαλλίας. Από εδώ και πέρα αρχίζουν τα πάρα πολύ δύσκολα, διότι θα πρέπει να υπενθυμίσουμε ότι ο κύριος Μακρόν δεν έχει κόμμα δικό του. Έχει ένα κίνημα που έφτιαξε πριν από ένα χρόνο. Αυτό. Οι βουλευτικές εκλογές όμως στη Γαλλία είναι σε ένα μήνα. Και εγώ δεν μπορώ να καταλάβω πώς ο κύριος Μακρόν θα τετραγωνίσει τον κύκλο, θα βρει εκείνα τα νέα, τα φρέσκα στελέχη για να μπορέσει να τους επιβάλλει μέσα στη Βουλή, σε μια Βουλή η οποία δεν θα έχει πλειοψηφία που θα πρόσκειται στον κύριο Μακρόν. Αυτό, κατά την άποψή μου, σημαίνει ότι όλες οι μεταρρυθμίσεις που θα θελήσει να κάνει ο κύριος Μακρόν θα τραβήξουν σε βάθος και θα συναντήσουν αντιστάσεις. Δηλαδή, όταν ο κύριος Μακρόν λέει ότι θα συρρυκνώσει τον δημόσιο τομέα, όχι κατά τις 150.000 που έλεγε ο κύριος Φιγιόν, αλλά κατά τις 90 που λέει αυτός, εγώ δεν νομίζω ότι αυτό θα περάσει πολύ εύκολα. Επίσης, μην ξεχνούμε ότι η Γαλλία έχει πολύ ισχυρά συνδικάτα, ακριβώς, τα οποία αντιδρούν σε πολιτικές ακριβώς, που δεν... Και οι τελευταίες προσπάθειες πριν από μια δεκαετία που έγινε να μαζευτεί το τεράστιο δημόσιο κράτος της Γαλλίας, κατέληξε βέβαια σε φιάσκο. Βεβαίως, θα πρέπει κάποια στιγμή να γίνουν μεταρρυθμίσεις στο σύστημα κοινωνικής πρόνοιας της Γαλλίας, το οποίο παραμένει ισχυρό. Και εκεί η πλειοψηφία των Γάλλων, εγώ δεν πιστεύω ότι θέλουν να αλλάξουν. Όμως, οι ανάγκες που έχει η Γαλλία αυτή τη στιγμή είναι θηριώδεις. Η δεύτερη μεγαλύτερη δύναμη μέσα στην Ευρωζώνη έχει ένα συνεχώς αυξανόμενο δημόσιο έλλειμμα, το οποίο κυρίως προέρχεται από τον πάρα πολύ μεγάλο δημόσιο τομέα και το πολύ υψηλό κοινωνικό κράτος. Μία ανάπτυξη η οποία είναι περίπου γύρω στο μηδέν, για να μπορέσει να συντηρήσει δημόσιο και κοινωνικό κράτος δαπανά το μισό του ΑΕΠ, επομένως είναι ένα θηριώδες νούμερο, η ανάπτυξη είναι γύρω στο μηδέν, η ανεργία είναι σταθερά εδώ και χρόνια γύρω στο 10%, η ανεργία των νέων είναι σταθερά γύρω στο 20% και όποιοι δεν έχουν την τύχη να μπουν στο γαλλικό δημόσιο τομέα, μάλλον δυστυχούν με part-time jobs στον ιδιωτικό. Η Γαλλία λοιπόν θέλει... Σε αυτό το θέλει... επίπεδο μοιάζουν με την Ελλάδα, ακριβώς, έτσι. Αυτό... Έχουμε την ίδια παθογένεια. Μα γι' αυτό απλώς το είναι λέω... διαφορετικά τα μεγέθη. Μα γι' αυτό το λέω ότι εδώ υπάρχουν επιτακτικές ανάγκες μεταρρυθμίσεων για τη Γαλλία μέσα στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Δεν ξέρω πώς θα το καταφέρει. Είναι... Αυτό είναι το ζητούμενο και το πολύ ενδιαφέρον για μας δημοσιογραφικώς. Πώς ο κύριος Μακρόν μέσα σε ένα κοινοβούλιο που δεν θα είναι υπέρ του, ας μην ξεχνάμε ότι η κυρία Λεπέν και ο κύριος Μελανσόν δεν θα μειώσουν τις δυνάμεις τους κατά πολύ στις βουλευτικές εκλογές, πώς θα καταφέρει αυτές τις τεράστιες αλλαγές της Γαλλίας και παράλληλα να διατηρήσει τον γαλλογερμανικό άξονα, ενώ το τελευταίο διάστημα βλέπουμε την Γερμανία να έχει χάψει το σύμπαν της Ευρωπαϊκής Ένωσης με ένα θηριώδες πλεόνασμα που έχει παρουσιάσει και πέρσι και φέτος, μάλιστα, το οποίο δεν φαίνεται ούτε η ίδια να ξέρει τι να κάνει. Βάλε μια ανωτελεία, γιατί θα επιστρέψω σε σένα για να δούμε όλο αυτό το μπρος πίσω του ΣΥΡΙΖΑ με το Μελανσόν και μετά την στήριξη, τη μετέπειτα, μετά το εκλογικό αποτέλεσμα στον Μακρόν. Τώρα, κύριε Φίλη, έκανε την εισαγωγή και εδώ ήθελα να εστιάσουμε την κουβέντα μας στο πώς προβλέπονται τώρα οι ισορροπίες μιας Γαλλίας με Μακρόν με τη Γερμανία. Δεδομένου ότι στην τελευταία φάση της προεκλογικής εκστρατείας του πρώτου γύρου των προεδρικών εκλογών, διαβάζαμε και στο γερμανικό τύπο θετικά σχόλια για τον κύριο Μακρόν, υπό την έννοια ότι έχει συνεργαστεί με τη Γερμανίδα καγκελάριο και ότι είναι ίσως ο μόνος πολιτικός ο οποίος έχει σε
πολύ πρόωρο χρόνο, ενώ πριν από τις εκλογές, εκφραστεί υπέρ της ανάγκης να μεταρρυθμιστεί το κράτος και να προσεγγίσει το γερμανικό μοντέλο, το οποίο επέβαλε αλλαγές νωρίτερα και έτσι αυτή τη στιγμή έχει αυτά τα θηριώδη θετικά οικονομικά αποτελέσματα για τα οποία μίλησε η κυρία Δάμ. Θα ξεκινήσω την απάντησή μου δράτοντας την ευκαιρία με δύο σχολιασμούς. Ένα στο δικό σας σχόλιο, το πολύ σωστό, ότι αυτή η αβεβαιότητα υπάρχει. Για ποιο λόγο? Ζούμε αυτό που λέμε στη διεθνή σχέση ένα νέο μεσαιωνισμό. Mm-hmm. Ένα νέο μεσαιωνισμό. Δεν είναι καν του 18ου οι καταστάσεις που δούμε. Είναι μεσαιωνικές υπό την έννοια ότι υπάρχει οικονομική, στην ουσία, πολύ μεγάλη διαφορά μεταξύ οικονομικής ανάπτυξης και στο εσωτερικό των κοινωνιών. Υπάρχει πολύ μεγάλη ανασφάλεια λόγω γεωπολιτικών εξελίξεων και δεν ξέρουμε πού θα βγει όλη αυτή η κατάσταση. Το πρόβλημα της Ευρωπαϊκής Ένωσης είναι συστημικό σε οικονομικό επίπεδο και υπαρξιακό σε γεωπολιτικό. Ακριβώς. Μέσα σε αυτό το πλαίσιο, η κυρία Δάμη έκανε μια πάρα πολύ σωστή παρατήρηση, κατά την ταπεινή μου άποψη. Δεν έχει κόμμα ο κύριος Μακρόν. Mm. Δηλαδή, μέσα σε αυτό το πλαίσιο θα πρέπει να είναι στην ουσία ένας αξιόπιστος συνομιλητής με τη Γερμανία. Η Γαλλία από μόνη της είναι, να μην ξεχνάμε πλέον, μετά την αποχώρηση της Μεγάλης Βρετανίας, η μεγαλύτερη στρατιωτική δύναμη και πυρηνική δύναμη στην Ευρώπη και στην Ευρωπαϊκή Ένωση, και κάτι το οποίο πρέπει να ληφθεί υπόψη από όλους εάν μιλάμε ότι θα οδηγηθούμε σε μια Ευρωπαϊκή Ένωση η οποία θα ενοποιηθεί, εν πάση περιπτώσει, μέσω των πολλών ταχυτήτων θα οδηγηθεί σε μια άλλη κατάσταση. Και επίσης πρέπει να λάβουμε υπόψη μας αυτό που είπε η κυρία Αδάμ. Δεν έχει κόμμα. Επίσης φαίνεται ότι δεν έχει πολιτική καταβολή. Δηλαδή ο κύριος Μακρόν ήταν υπουργός ενός σοσιαλιστή, ενώ η πολιτική του φαίνεται ότι είναι κάποιου φιλελεύθερου, νεοφιλελεύθερου, δεξιού, να το πω. Όταν δεν έχεις τι να προτείνεις, ένα ιδεολογικό υπόβαθρο, γιατί ξέρετε οι ιδεολογίες στην Ευρώπη είναι πάρα πολύ σημαντικές, δεν είναι σαν τους Αμερικανούς ή σαν άλλες χώρες της Ασίας. Η ιδεολογία είναι πάρα πολύ σημαντική στην ευρωπαϊκή, ας το πούμε έτσι, Ήπειρο. Λοιπόν, ο άνθρωπος αυτός θα δυσκολευτεί πάρα πολύ την επομένη των εκλογών και της φαινομενικά εκλογής του στο προεδρικό αξίωμα, διότι θα πρέπει να κάνει συνεχώς παραχωρήσεις και στους σοσιαλιστές και στους δυτικούς, στους δεξιούς και στους φιλελεύθερους ή στους νεοφιλελεύθερους. Με απλά λόγια, κάτι το οποίο έχει πραγματικά μια πολύ δύσκολη αποστολή. Μια εκλογή Μακρόν θα επιτρέψει επί Μακρόν στη Γερμανία να συνεχίσει να αλωνίζει. Θα πρέπει να δώσει ένα στίγμα. Ο ψηφοφόρος ο Γάλλος, λέμε πλέον ότι εν πάση περιπτώσει πλέον δεν θέλουμε δεξιά ή αριστερά. Δεν είμαι τόσο σίγουρος ότι δεν υπάρχει, ότι έχουμε φύγει πέραν από αυτά τα στερεότυπα, καλώς εννοούμενα ή όχι. Χρειάζεται να αποκτήσει μια ταυτότητα. Και πώς θα φτιάξει κόμμα ο κύριος Μακρόν, δηλαδή στο επόμενο χρονικό διάστημα? Θα έχουμε πρόεδρο εν ενεργεία της Γαλλίας, ο οποίος θα φτιάξει κόμμα? Αυτό δηλαδή θέλω να πω ότι είναι πολύ δύσκολη κατάσταση για τη Γαλλία. Και να λάβουμε υπόψη κάτι άλλο. Η Γαλλία, κατά την άποψή μου, είναι πιο σημαντική από τη Γερμανία, υπό ποια άποψη? Αυτή είναι ο εξισορροπιστής της ηγεμονίας της Γερμανίας. Εάν και εφόσον η Γαλλία είτε στραφεί προς έναν αντιευρωπαϊσμό, είτε δεν μπορεί να ακολουθήσει και να διαπραγματευτεί με τη Γερμανία, είναι σίγουρο ότι η Ευρωπαϊκή Ένωση πολύ πολύ σύντομα θα αντιμετωπίσει πολύ μεγάλα υπαρξιακά διλήμματα. Πάντως αυτό που βλέπουμε αυτή την ώρα, μια μέρα μετά την πρώτη καταμέτρηση του πρώτου γύρου των προεδρικών εκλογών, είναι ότι όλες οι παραδοσιακές δυνάμεις συντάσσονται με την επιλογή Μακρόν. Οι πρώτες δημοσκοπήσεις δίνουν ένα άνοιγμα της ψαλίδας ανάμεσα στο 39 και στο 61 υπέρ του Μακρόν. Αλλά το ερώτημα παραμένει, τι μπορεί να συμβεί στις 15 μέρες. Είδαμε βέβαια ότι η απόπειρα τρομοκρατικού χτυπήματος μάλλον ανάποδα αποτελέσματα έφερε σε αυτά επιβδιοκόμενα. Το ζήτημα είναι τι μπορεί να συμβεί ως ανατροπή, αν μπορεί να συμβεί κάτι ως ανατροπή. Νομίζω γιατί είδαμε ότι... και τις αντιδράσεις των ελληνικών πολιτικών αρχηγών και του Προέδρου της Δημοκρατίας, όπου θεωρείται σχεδόν δεδομένη. Κοιτάξτε, η λογική λέει ότι ο κύριος Μακρόν θα είναι ο επόμενος Πρόεδρος της Γαλλικής Δημοκρατίας. Είναι πολύ δύσκολο η κυρία Λεπέν, έτσι όπως είναι οι ισορροπίες και έτσι όπως είναι η κατάσταση, μέσα σε 2 εβδομάδες να αλλάξει τα δεδομένα. Βεβαίως, όπως καταλαβαίνετε, στην πολιτική
Τα πάντα μπορούν να συμβούν. Μπορεί να έχουμε κάποιο γεγονός το οποίο όντως να αλλάξει την ιστορία, εν πάση περιπτώσει την ψήφο των πολιτών των Γάλλων. Έχουμε ιστορικά παραδείγματα σε διάφορες χώρες να συμβαίνει κάτι τέτοιο. Γενικά όμως, αν θέλετε την άποψή μου, θα πρότεινα η ελληνική πολιτική ηγεσία να είναι πιο μαζεμένη στο τι λένε, για να μην έχουμε... Αρχίσαμε και τις προσομοιώσεις τώρα, τον αποκαλέσαμε ποταμίσιο Γάλλο. Να μην έχουμε τις καταστάσεις που είχαμε με τον κύριο Τραμπ. Ναι. Διότι, εν πάση περιπτώσει, η απόφαση το ποιος θα είναι ο πρόεδρος της Γαλλίας δεν είναι κανενός Έλληνος, Αμερικανού ή Γερμανού πολιτικού. Ακριβώς. Είναι του ανεξάρτητου και δημοκρατικού λαού της Γαλλίας. Ένα σύντομο σχόλιο, κύριε Φίλη, για τη στάση του Μελανσόν. Πώς βλέπετε το ρόλο της αριστεράς από εδώ και πέρα? Κοιτάξτε να δείτε, όλη αυτή η κρίση η ευρωπαϊκή στην ουσία έχει εκμηδενήσει την αριστερά. Αν το ξεκινήσουμε από τη χώρα μας και το πάμε και στις υπόλοιπες χώρες, ειδικά του Νότου, θα καταλάβουμε και θα δούμε ότι πλέον φαίνεται ότι δεν μπορούν να προσφέρουν μια αξιόπιστη λύση πέραν των συγκεκριμένων πολιτικών, μάλιστα, οι οποίες ακολουθούνται με πολύ μικρές διαφορές, κυρίως στη ρητορική κατά την άποψή μου, αλλά όχι στην ουσία των πραγμάτων, από τη χρηματοπιστωτική αυτή ελίτ, η οποία λειτουργεί αυτή τη στιγμή στο δυτικό κόσμο και ειδικά στην Ευρώπη. Πάμε να δούμε τώρα τι γίνεται με τη διαπραγμάτευση, καθώς αύριο αρχίζουν τα τέτα-τέτ κυβέρνησης πιστωτών στην Αθήνα, προκειμένου να διευθετηθούν οι εκκρεμότητες για να κλείσει συμφωνία. Ακολούθως, η κυβέρνηση θα είναι αντιμέτωπη με το στοίχημα να περάσουν τα μέτρα από τη Βουλή και να κατευνάσει τις αντιδράσεις των βουλευτών. Σήμερα, ωστόσο, η Eurostat επιβεβαίωσε τα στοιχεία της Ελστάτ για το πλεόνασμα, ενώ λίγες ώρες μετά τις επαφές του Οικονομικού Επιτελείου στην ΟΑΣ και στην νεαρινή σύνοδο του Διεθνούς Νομισματικού Ταμείου, η Wall Street Journal αποκαλύπτει πως η θέση του Ταμείου είναι πως ακόμη και αν η Ελλάδα λάβει ελάφρυνση χρέους, θα χρειαστεί νέες επίπονες οικονομικές μεταρρυθμίσεις. Ξεκινά και επίσημα αύριο η διαπραγμάτευση των τεχνικών κλιμακίων των θεσμών με την ελληνική κυβέρνηση, με στόχο την επίτευξη συμφωνία σε τεχνικό επίπεδο που θα επιτρέψει ανακοίνωση για ολοκλήρωση της διαπραγμάτευσης στο Eurogroup της 22ης Μαΐου. Μάλιστα, ο εκπρόσωπος Κομισιόν Μαργαρίτης Χινάς αναφέρθηκε στην επιστροφή των κλιμακίων αλλά και στην επίτευξη από την Ελλάδα πρωτογενούς πλεονάσματος πάνω από το στόχο του 3,5% για το 2016. Is returning to Athens today with the objective of concluding a staff level agreement as soon as possible on the basis of the understanding reached at the Eurogroup at Valletta. Talks are expected to begin tomorrow and to last several days. Eurostat data published this morning leads to a primary surplus of 4.2% in 2016 as defined in program terms. This is significantly above the 0.5% of GDP program target set for 2016 and even above the target of 3.5% set for 2018. Προϋπόθεση, ωστόσο, για την επιτυχή ολοκλήρωση των συζητήσεων είναι να δεσμευθεί η ελληνική κυβέρνηση ότι θα νομοθετήσει από τώρα μέτρα ύψους 3,6 δισεκατομμυρίων ευρώ που θα υλοποιηθούν την περίοδο 2019-2020, δηλαδή μετά το τέλος του τρέχοντος τρίτου μνημονίου. Το ύψος αυτών των μέτρων προκάλεσε και τη σύγκρουση μεταξύ του γραμματέτου ΣΥΡΙΖΑ Παναγιώτη Ρήγα με τον πρώην Υπουργό Εργασίας της Νέας Δημοκρατίας Γιάννη Βρούτση. Δεν ισχυρίζομαι ότι είναι όλα καλά και ότι είναι τέλεια. Ναι. Είμαι ο μοναδικό. Λίγο κάτω αυτούς, το τέλεια είμαστε. Είμαι αυτός ο οποίος λέει ότι υπάρχουν προβλήματα. Αλλά στη διετία μέσα, με όλη αυτή την καταστροφή, κάνουμε βήματα. Ωραία. Γιατί μην ξεχνάτε ότι παρέλαβε σε ανάπτυξη στην οικονομία ο ΣΥΡΙΖΑ, τη μετακύλησε σε ύφεση. Τα νέα μέτρα που περιλαμβάνουν νέο κούρεμα των συντάξεων και μείωση του αφορολόγητου ορίου έχουν τεθεί ως προϋπόθεση από τους δανειστές, όχι για να συνεχίσουν τη δανειοδότηση της Ελλάδας μετά το 2018, αλλά για να εκταμιεύσουν τους επόμενους μήνες τις εναπομείνασες δόσεις του τρίτου μνημονίου. Μάλιστα, ο πρώην αναπληρωτής Υπουργός Οικονομικών Τρίφων Αλεξιάδης είπε πως αν εφαρμοστούν όσα είχαν συμφωνηθεί από προηγούμενες διαπραγματεύσεις, η κυβέρνηση δεν θα χρειαστεί να πάρει άλλα μέτρα. Όλα αυτά σε συνδυασμό με τα μέτρα που έχουμε πάρει για τη φοροδιαφυγή και το λαθρεμπόριο είναι πάρα πολλά. Εάν εφαρμοστούν σωστά, θα δώσουν μέσα στο 17, 18, 19 πάρα πολλά έσοδα. Περισσότερα μέτρα από την Ελλάδα απαιτεί το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο, σύμφωνα με δημοσίευμα της οικονομικής εφημερίδας Wall Street Journal,
η οποία επικαλείται δηλώσεις του επικεφαλής του Ευρωπαϊκού Τομέα του Ταμείου, Πολ Τόμσεν. Το Δουνουτού επιφύλασε το Σαββατοκύριακο ένα απογοητευτικό μήνυμα για την Ελλάδα. Ακόμη και αν η χώρα της ασφαλίσει την ελάφρυνση του χρέους από τους Ευρωπαίους πιστωτές της, χρειάζεται ακόμα πιο δυνηρές οικονομικές μεταρρυθμίσεις, γράφει η εφημερίδα. Τα μέτρα αναμένεται να ψηφιστούν ως τις 15 Μαΐου, ενώ μέσα στις επόμενες 3 εβδομάδες θα πρέπει να έχει ψηφιστεί το νομοσχέδιο για τον εξοδικαστικό συμβασμό. Θα κριθεί επίσης η τύχη για τις ανατροπές εργασιακά, δηλαδή ομαδικές απολύσεις, συνδικαλιστικός νόμος και συλλογικές συμβάσεις, ενώ θα ψηφιστούν τα μέτρα περικοπών 2% του ΑΕΠ με κατάργηση της προσωπικής διαφοράς στις ήδη καταβαλλόμενες συντάξεις το 2019 και μείωση του αφορολόγητου στα 5.600 ευρώ το 2020. Παρότι επισήμως η κυβέρνηση επιμένει ακόμα ότι δεν θα ψηφιστούν εάν δεν δει χειροπιαστές αποφάσεις για το χρέος, το πιθανότερο είναι ότι θα τα ψηφίσει από τώρα, ενώ οι αποφάσεις των δανειστών θα έρθουν αργότερα. Τώρα, να δω τους αποψινούς καλεσμένους του Δελτίου. Κύριε Αδάμ, αυτό που γνωρίζουμε από το ρεπορτάζ είναι ότι η ελληνική πλευρά έχει κάνει αυτά που πρέπει να κάνει ως υποχωρήσεις ή ως προς το τελικό φορμάτ αυτής της συμφωνίας. Μπαίνει βέβαια η εκκρεμότητα της ψήφισης από τη Βουλή. Από την άλλη όμως, δεν είναι καθόλου βέβαιο ότι θα έχουμε σύντομα μία απάντηση, δεδομένου ότι το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο εξακολουθεί να έχει αστερίσκους και υποσημειώσεις αναφορικά με τη βιωσιμότητα του χρέους και τη δυνατότητα της ελληνικής οικονομίας να πορευθεί με τα ίδια πρωτογενή πλεονάσματα τα οποία κατεγράφησαν σε αυτή τη φάση. Ή να ξεκινώ από το τελευταίο. Η Ελλάδα οφείλει να ψηφίσει, υποχρεώθηκε, το υπέγραψε, θα ψηφίσει τα μέτρα αυτά για τις περικοπές συντάξεων και μείωση αφορολόγητου. Αλλά στα κείμενα στα οποία έχει υπογράψει, πουθενά δεν σημειώνεται ότι αυτομάτως, παραλλήλως, την ίδια στιγμή, την ίδια ημέρα ή την ίδια εβδομάδα το ΔΕΛΤΑ ΝΙΤΑΦ και οι Ευρωπαίοι θα αποφασίσουν το Ταμείο για τη Βιωσιμότητα του Χρέους και την συμμετοχή του στο πρόγραμμα και το σύνολο των δανειστών για τον χειρισμό του χρέους. Είναι δύο πράγματα τα οποία δεν έχουν συνδεθεί απολύτως μεταξύ τους και επομένως όταν ακούμε αυτή τη στιγμή την κυβέρνηση να λέει ότι θέλει ρήτρα, ότι αν δεν περάσει το χρέος από το ΔΕΛΤΑ ΝΙΤΑΦ και τους Ευρωπαίους δεν πρόκειται να ψηφίσει τα μέτρα, είναι εκ των υστέρων, το μαγαζί έχει κλείσει και δεν παίρνει πίσω αποδείξεις. Η κυβέρνηση θα ψηφίσει τα μέτρα και δεν θα έχει πάρει το χρέος ή τη βιωσιμότητα του χρέους που θέλει το ΔΕΛΤΑ ΝΙΤΑΦ. Όλες αυτές τις μέρες στην Ουάσιγκτον έγιναν πάρα πολλές δηλώσεις. Η κυρία Λαγκάρντ από την πρώτη στιγμή δήλωσε «Μην κρατάτε την αναπνοή σας, δεν πρόκειται να κλείσει το θέμα του χρέους τώρα». Όμως, οι αναλυτικές συνεντεύξεις που έδωσε ο κύριος Τόμψεν αποκαλύπτουν την ουσία του πράγματος και εδώ δεν πρόκειται αν αγαπάει κανείς το ταμείο ή δεν το αγαπάει. Είναι ακριβώς τι λέει και το οποίο πρέπει να προσέξει πάρα πολύ η ελληνική πλευρά. Ο κύριος Τόμψεν είπε ένα πράγμα. Πάρα πολύ ωραίο το πλεώνασμα, το υπερβολικό. Μάλιστα. Το οποίο όμως συνοδεύεται από μηδενική ανάπτυξη. Ακριβώς. Αυτό είναι ένα στοιχείο ασταθές και αυτό για μένα δεν σημαίνει βιωσιμότητα του χρέους. Είπε και κάτι άλλο το οποίο θα πρέπει να το προσέξουμε πάρα πολύ. Βεβαίως. Ότι οι περικοπές σε μισθούς, σε συντάξεις και στο αφορολόγητο είναι απλώς η προκαταβολή, αυτή είναι η φράση που χρησιμοποίησε, η προκαταβολή που έδωσε η Αθήνα. Οι βαθιές μεταρρυθμίσεις που θα γίνουν αφορούν στον δημόσιο τομέα. Και από εκεί και πέρα αυτό σημαίνει νέα μέτρα και νέες ανατροπές. Τώρα κύριε φίλη, βάζει το ζήτημα η κυρία Ιαδάμ στο εξής σημείο. Έτσι όπως ξεκίνησε στην αρχή της μνημονιακής περιπέτειας, διότι όταν το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο ενετάχθη στο ελληνικό πρόγραμμα, αυτό το οποίο ζήτησε από την πρώτη στιγμή, κάτι το οποίο οι τότε πολιτικές ηγεσίες αδυνατούσαν να συνειδητοποιήσουν και να υλοποιήσουν, ήταν να μπει βαθύ χέρι στον δημόσιο, στο στενό και στον ευρύτερο δημόσιο τομέα. Κάτι το οποίο 7 χρόνια μετά καμία πολιτική εξουσία δεν κατάφερε να προσεγγίσει. Ναι, διότι ο εύκολος τρόπος είναι να κόψουμε τους μισθούς και τις συντάξεις. Mm-hmm. Ο δύσκολος τρόπος είναι, ναι, ο δύσκολος τρόπος είναι να κάνεις τις απαραίτητες δομικές αλλαγές έτσι ώστε να έχεις ένα
Δεν θα πω μικρότερο, γιατί πλέον έχουμε μικρό κράτος, άμα σκεφτείτε πόσοι έχουν αποχωρήσει, και την, εν πάση περιπτώσει, την ανικανότητα του ελληνικού κρατικού μηχανισμού στην ουσία να λειτουργήσει όπως πρέπει να λειτουργεί, αλλά εν πάση περιπτώσει να κάνει τα βασικά έτσι ώστε να λειτουργεί και να προσφέρει στους πολίτες του αυτά που πρέπει να προσφέρει. Νομίζω ότι οπωσδήποτε τα βήματα πρέπει να είναι μαζί. Δηλαδή, ό,τι είναι να κάνει, είναι σίγουρο ότι το έχουμε πει από τη φιλόξενη συχνότητά σας και το δελτίο σας εδώ και μήνες, ότι θα τα υπογράψει η κυβέρνηση, mm-hmm. ό,τι έχει να, ό,τι είναι δεσμευμένη να υπογράψει. Χρέος, ποσοτική χαλάρωση, αλλά και ένα βασικό πρόγραμμα έτσι ώστε να μπορούμε να προσελκύσουμε επενδύσεις, διότι μόνο έτσι θα μπορέσουμε να φέρουμε Μάλιστα. και να μεγαλώσουμε την πίτα. Νομίζω ότι ίσως να μας οδηγήσει σιγά σιγά στο δρόμο που θα δούμε στο τέλος μία λύση. Διαφορετικά, ό,τι και να λέμε, θα οδηγούμαστε ξανά κενό. Στον ίδιο παρονομαστή. Λέγοντας ότι πολύ. Θα μειώσουμε τις συντάξεις και τους μισθούς. Ευχαριστώ πολύ που ήσασταν μαζί μας απόψε. Για μία ακόμη φορά, κυρίες και κύριοι, τα νερά του Αιγαίου μετατράπηκαν σε υγρό τάφο για 16 πρόσφυγες ανοιχτά της Λέσβου. Το ναυάγιο σημειώθηκε το πρωί και οι έρευνες από ελληνικές και τουρκικές αρχές συνεχίζονται ως αυτή την ώρα. Μεταξύ των νεκρών είναι και δύο παιδιά, ενώ δύο γυναίκες κατάφεραν να διασωθούν, η μία μάλιστα σε προχωρημένη εγκυμοσύνη. Ναι, 100 νεκρών είχαμε σήμερα το πρωί ανοιχτά της Μύθυμνας στη Λέσβο από νέο ναυάγιο που κόστησε τη ζωή σε 16 άτομα. Η πλαστική βάρκα με 25 επιβαίνοντες πρόσφυγες διαφόρων εθνικοτήτων ξεκίνησε από τις ακτές της Τουρκίας με προορισμό τη Λέσβο, όταν στα μέσα της διαδρομής και κάτω από αδιευκρίνιστες συνθήκες άρχισε να βάζει νερά που είχε ως αποτέλεσμα τη βύθιση της βάρκας. Από τα σωστικά μέσα περισυλλέγησαν δύο γυναίκες, εκ των οποίων η μία σε προχωρημένη εγκυμοσύνη. Πρέπει να έγινε εκεί, από ό,τι υπολογίζεται, πρέπει να έγινε στα τουρκικά χωρικά ύδατα. Μία γυναίκα, η οποία είναι μάλιστα και σε ενδιαφέρουσα κατάσταση, η οποία περισυνελέγει, μας είπε και κάποιες πληροφορίες για το πόσοι ταξίδευαν, κάποια πρώτα λόγια, αλλά η γυναίκα ήταν σε πολύ άσχημη ψυχολογική κατάσταση. Σύμφωνα με τις πρώτες πληροφορίες που έδωσε η μία γυναίκα ναυαγός, η οποία νοσηλεύεται στο νοσοκομείο Μυτιλίνη σε κατάσταση σοκ, η βάρκα ξεκίνησε νωρίς το πρωί από παραλία στην ακτή απέναντι από τη Λέσβο και ανατράπηκε για άγνωστους λόγους. Η διασωθήσα γυναίκα ανέφερε τον πιθανό αριθμό των επιβαινόντων. Πάντως στην περιοχή έπνεαν άνεμοι βόρειο-βορειοδυτικοί σχετικά πολύ μικρής έντασης και στελέχη του λιμενικού σώματος εκτιμούσαν ότι η ανατροπή δεν μπορεί να έγινε εξαιτίας της θαλασσοταραχής. Η τραγωδία έγινε γνωστή λίγο μετά τις 12, όταν βρέθηκαν οι πρώτοι νεκροί στη θάλασσα από πλοίο της Frontex. Αμέσως άρχισε η επιχείρηση από θαλάσσια και αέρος από στελέχη του λιμενικού σώματος και της Frontex με τη συμμετοχή και αλλιευτικών σκαφών της περιοχής, η οποία συνεχίζεται αφού, όπως όλα δείχνουν, υπάρχουν ακόμα αγνοούμενοι. Έχουν περισυλλεγεί εντός τουρκικών χωρικών υδάτων 7 σωροί, 6 άνδρες και ένα μικρό παιδί. Οι έρευνες συνεχίζονται, είναι σε πλήρη εξέλιξη. Η νέα τραγωδία έρχεται να φωτίσει και πάλι το δράμα προσφύγων και μεταναστών που συνεχίζεται και φέτος, με τους επιτίδιους διακινητές να θησαυρίζουν από τη μία και από την άλλη αβοήθητους και απελπισμένους ανθρώπους να πληρώνουν τη ζωή τους το τίμημα για μια καλύτερη ζωή. Στην τελευταία του κατοικία οδηγήθηκε το μεσημέρι ο Στάθης Ψάλτης, ο αγαπημένος κωμικός ηθοποιός που έφυγε σε ηλικία 66 ετών, χτυπημένος από τον καρκίνο. Συγγενείς, φίλοι αλλά και θαυμαστές είπαν το τελευταίο αντίο στο κημητήριο ζωγράφου και όλοι είχαν μια καλή κουβέντα να πούν. Τραγικές φιγούρες, η σύζυγός του Χριστίνα αλλά και η κόρη του Μαρία που στάθηκαν στο πλευρό του Στάθη Ψάλτη μέχρι να αφήσει την τελευταία του πνοή στο νοσοκομείο Άγιο Σάββας. Στο σημείο αυτό, κυρίες και κύριοι, το δελτίο μας ολοκληρώθηκε. Ακολουθεί εκπομπή παρεμβάσεις με τον Άκη Παυλόπουλο. Να είστε καλά, να έχετε ένα όμορφο βράδυ. Γεια σας.